Και τελείωνε εδώ. Κοίτα εκεί. Βίντεο είναι, παιδιά. Μωρή Στάσου, δεν είναι βίντεο. Κάτσε μωρή, προλάβω και εγώ να κάνω κάτι. Κάτσε μαλάκα, κάτσε εδώ πέρα λίγο. Άξε το ξαναλέρωσα. Και λοιπόν δεν το χάρισες όλο. Το πνίξατε ρε! Ο νονός. Κοίτα! Ναβάλ! Όχι! Έλα, δεν σκάσα. Το πορτοκαλάκι, κοίταξε το πορτοκαλάκι να σου κλείνει το μάτι. Κάνει καλό το πορτοκαλάκι, κοίτα κλείνει. Άσε τον άνθρωπο ρε, να τον στείλεις αδιάβαστο. Μωρή, εμένα κοντά να το στείλετε αδιάβαστη. Άσο εσύ. Χαριλά! Τώρα πάει και σε εμάς. Τράβα τον! Ένα, δύο, Περίμενε. τρία. Ωραίο, τέλειο. Ένα χαρτοματιλάκι κάτι έχουμε τώρα. Να περιμένετε τώρα. Πρέπει να έχω.